διαθέτετε κάποιο εμπορικό προϊόν, μπορείτε να προμηθευτείτε ένα ελεύθερο λογισμικό επεξεργασίας βίντεο από το διαδίκτυο. Γράψτε σε μια μηχανή αναζήτησης κάτι σαν Free Video Editing Software και στις επιλογές που θα προκύψουν αναζητήστε προγράμματα όπως το Windows Movie Maker που είναι πολύ καλό ιδιαίτερα για φωτογραφίες, VideoPad Video Editor είναι νέο και υποστηρίζει πολλά φορμάτα αρχείων, iMovie για Mac είναι σταθερό και αξιόπιστο και δωρεάν. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε δωρεάν τις δοκιμαστικές trial, όπως λέγονται, εκδόσεις εμπορικών πακέτων επεξεργασίας βίντεο. Κάποια από αυτά είναι Premiere Elements που είναι πολύ καλό ιδιαίτερα για μεγάλα project, Final Cut για Mac, Pinnacle Studio, Sony Vegas, της Adobe το Premiere. Όποιο λογισμικό και αν επιλέξετε, φροντίστε όμως να είναι συμβατό με τους τύπους αρχείων βίντεο του πρωτογενού σας υλικού, native αρχεία όπως λέγονται. Αν αυτό δεν συμβαίνει, χρησιμοποιήστε ένα πρόγραμμα μετατροπής αρχείων, Media Converter λέγονται, όπως MP Extreme Clip, ο μετατροπέας αρχείων Super που υποστηρίζει πολλά φορμάτα αρχείων και άλλα. Επιλογή ρυθμίσεων έργου. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε αμέσως μετά την επιλογή του προγράμματος επεξεργασίας βίντεο είναι να δημιουργήσουμε ένα έργο μέσα από το οποίο θα επεξεργαστούμε την ταινία μας. Σε αυτό το έργο πρέπει να δώσουμε ένα set ρυθμίσεων βίντεο. Τα προγράμματα επεξεργασίας βίντεο διαθέτουν έτοιμα πακέτα ρυθμίσεων που βασίζονται στους τύπους κάμερας που υπάρχουν. Διαλέξτε το πακέτο ρυθμίσεων που βρίσκεται πιο κοντά στον τύπο κάμερας με την οποία βιντεοσκοπήσατε το υλικό σας. Υπάρχουν πρότυπα ρυθμίσεων βίντεο για τηλεοπτική μετάδοση του βίντεο. Video Standards όπως λέγονται. Επιλέξτε πρότυπο PAL για Ευρώπη και NTSC για Αμερική. Τα πρότυπα αυτά περιέχουν τιμές για τις παραμέτρους του βίντεο που είναι ο ρυθμός καρέ ανά δευτερόλεπτο, frames per second, frames rate, το μέγεθος του καρέ σε pixels, πλάτος επί ύψος, frame size, το σχήμα του pixel που δίνει και το σχήμα του καρέ και λέγεται Pixel Aspect Ratio, υπάρχει το Square, τετράγωνο και widescreen ορθογώνιο, η δειγματοληψία του ήχου που είναι ο αριθμός των δειγμάτων ανά σεκόντ με τα οποία κωδικοποιείται ο ήχος. Πάντως κάθε στιγμή μπορείτε να προσαρμόσετε τις δικές σας τιμές για αυτές τις παραμέτρους, αν δεν θέλετε να επιλέξετε από έτοιμα set ρυθμίσεων. Εισαγωγή μέσων. Αν χρησιμοποιείτε συσκευές καταγραφής βίντεο, βιντεοκάμερες, κινητά τηλέφωνα, άλλες φορητές συσκευές που δεν χρησιμοποιούν κασέτα, τότε κάντε εισαγωγή, import των ψηφιακών αρχείων βίντεο στην βιβλιοθήκη του προγράμματος επεξεργασίας βίντεο. Αρχεία τύπου QuickTime, AVI, MP4 και αρχεία ήχου και εικόνα συγκεντρώστε τα στη βιβλιοθήκη του προγράμματος. Αν πάλι χρησιμοποιείτε βιντεοκάμερες που χρησιμοποιούν κασέτα, τότε κάνετε καταγραφή από κασέτα, video capture, του πρωτογενούς υλικού footage μέσω του προγράμματος επεξεργασίας βίντεο. Εισάγετε την κασέτα στη βιντεοκάμερα, mini DV για παράδειγμα, συνδέστε την στον υπολογιστή μέσω ενός καλωδίου FireWire και από το πρόγραμμα επεξεργασίας βίντεο, για παράδειγμα εδώ το Movie Maker, επιλέξτε Capture from Video Device. Με τα χειριστήρια επιλέξτε τα κομμάτια βίντεο που θέλετε να καταγράψετε ψηφιακά, πατήστε Start Import, Video Import για να ξεκινήσει η καταγραφή. Τα αρχεία βίντεο που καταγράφονται συγκεντρώνονται στη βιβλιοθήκη του προγράμματος επεξεργασίας βίντεο και είναι έτοιμα για χρήση. Σε κάθε περίπτωση όμως οργανώστε τους σπόρους, αρχεία βίντεο, ήχου, εικόνας που έχετε εισάγει στη βιβλιοθήκη του προγράμματος και ονομάστε τα κατάλληλα, ώστε να μπορείτε με εύκολο τρόπο να τα χρησιμοποιήσετε για να συνθέσετε την ταινία σας. Φτιάξτε φακέλους και σύρετε τα στοιχεία μέσα στους αντίστοιχους φακέλους. Με τα κατάλληλα ονόματα βέβαια. Ξεσκαρτάρισμα του πρωτογενούς υλικού footage. Ελέγξτε κάθε πόρο, εικόνα, βίντεο, ήχο στο παράθυρο ελέγχου πηγής, στο source monitor και τοποθετήστε σημάδια στα κομμάτια των clips που θέλετε να εισάγετε στην ακολουθία σας. Για παράδειγμα, θέλουμε να εισάγουμε στην ακολουθία μόνο το κομμάτι από αυτό το βίντεο, όπου ο χειριστής εισάγει την κασέτα μέσα στην βιντεοκάμερα. Βάζουμε λοιπόν δύο σημάδια tape in και tape out που σηματοδοτούν το κομμάτι αυτό του βίντεο κλιπ και πατώντας το κουμπί της εισαγωγής εισάγουμε το βίντεο κλιπ στο συγκεκριμένο σημείο της ακολουθίας. Αν το πρόγραμμα επεξεργασίας
βίντεο έχει τη δυνατότητα, είναι καλό να βιντεοσκοπούμε τις σκηνές με 2 κάμερες, ώστε να κάνουμε αναλλαγές ανάμεσα σε γενικά πλάνα που δίνουν το χώρο και σε κοντινά που τονίζουν εκφράσεις και συναισθήματα. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε τα zoom in και zoom out με την ίδια κάμερα. Σύνθεση της ταινίας στη λωρίδα του χρόνου. Timeline. Η καρδιά οποιοδήποτε προγράμματος επεξεργασίας βίντεο είναι το παράθυρο της λωρίδας του χρόνου, το timeline. Είναι ο καμβάς του έργου που πάνω του τοποθετούμε με τη σειρά που θέλουμε clips, βίντεο και ήχους στα αντίστοιχα κανάλια. Η λωρίδα του χρόνου είναι ένα από τα βασικά παράθυρα που έχει οποιοδήποτε πρόγραμμα επεξεργασίας βίντεο. Ένα άλλο είναι η βιβλιοθήκη των πόρων, στην οποία συγκεντρώνονται τα διάφορα πολυμεσικά στοιχεία, το παράθυρο ελέγχου των πόρων, το source monitor, στο οποίο ελέγχουμε και επιλέγουμε κομμάτια, clips, βίντεο και ήχου για να τοποθετήσουμε τελικά στη λωρίδα του χρόνου. Και η λωρίδα του χρόνου, όπου σε κανάλια βίντεο και ήχου τοποθετούμε στο συγκεκριμένο σημείο του δρομέα κομμάτια, clips, βίντεο και ήχου από το παράθυρο ελέγχου των πόρων, το source monitor δηλαδή. Το αποτέλεσμα το βλέπουμε στο παράθυρο του προγράμματος, το τελικό αποτέλεσμα δηλαδή. Ύστερα από την τοποθέτηση των πολυμεσικών στοιχείων στη λωρίδα του χρόνου, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ειδικά εργαλεία για να προσαρμόσουμε τα clips στη λωρίδα του χρόνου. Βασικά εργαλεία που υπάρχουν στα περισσότερα προγράμματα επεξεργασίας βίντεο είναι το εργαλείο επιλογής, με το οποίο επιλέγουμε τα διάφορα clips, το εργαλείο Rolling Edit, το οποίο κυλάει το σημείο αλλαγής 2 γειτονικών clips χωρίς να επηρεάσει καθόλου την υπόλοιπη λωρίδα του χρόνου. Το εργαλείο Ripple Edit, το οποίο εμφανίζει μικρότερο ή μεγαλύτερο κομμάτι από ένα βίντεο clip, μετακινώντας ανάλογα και την υπόλοιπη λωρίδα του χρόνου. Το εργαλείο Slip Tool, το οποίο εμφανίζει διαφορετικό κομμάτι του clip, χωρίς να αλλάξει το αρχικό και το τελικό σημείο του clip πάνω στη λωρίδα του χρόνου. Το εργαλείο Slide Tool, το οποίο μεταφέρει το ίδιο clip σε άλλο σημείο της λωρίδας του χρόνου. Το εργαλείο Stretch Tool, το οποίο αλλάζει το ρυθμό της ταχύτητας του clip, την αυξάνει ή τη μειώνει, τα frames per second δηλαδή. Και το εργαλείο Razor Tool, που κόβει ένα clip σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Το εργαλείο κοπής δηλαδή. Προσθέστε με σύνεση, μεταβάσεις, transitions μεταξύ των clips και εφέ στα clips πάνω στη λωρίδα του χρόνου. Τα εφέ και οι μεταβάσεις είναι συγκεντρωμένα σε αντίστοιχο παράθυρο στα προγράμματα επεξεργασίας βίντεο. Για παράδειγμα, οι μεταβάσεις στην κατηγορία Video Transitions έχουν ομαδοποιηθεί σε κατηγορίες από τα τρισδιάστατα, επιλέγουμε το Cube Spin και το εφαρμόζουμε μεταξύ 2 clips, όπως εδώ στο παράδειγμα. Τα εφέ με τον ίδιο τρόπο έχουν ομαδοποιηθεί σε κατηγορίες, επιλέγουμε από τα Video Effects το Black and White, το ασπρόμαυρο, το σύρουμε πάνω στο clip και το clip έγινε ασπρόμαυρο. Ήχη. Επενδύστε κατάλληλα την ταινία σας με ήχους. Αν χρησιμοποιήσετε ένα μουσικό κομμάτι ως μουσική υπόκρουση, ακολουθήστε το ρυθμό του κομματιού για να αλλάζετε τις σκηνές. Χτίστε δηλαδή την ταινία σας σύμφωνα με το ρυθμό και τη δραματουργία του ήχου. Βάλτε για παράδειγμα σημάδια σε κορυφές του ήχου και στα σημεία αυτά αλλάξτε τα πλάνα. Δείτε ή μάλλον ακούστε ένα παράδειγμα. Κάντε αλλαγή του πλάνου εδώ, όπου υπάρχει κορυφή ήχου, εδώ, και δείτε πως το οπτικό αποτέλεσμα ενισχύεται από το ρυθμό και τη δραματουργία του ήχου όταν αυτή ακολουθείται. Εξαγωγή της ταινίας. Είναι το τελικό βήμα. Επιλέξτε ρυθμίσεις εξαγωγής της ταινίας σας ανάλογα με τη χρήση για την οποία την προορίζετε, π.χ. διαδίκτυο, YouTube, Vimeo, φορητές συσκευές κινητά Android, iPhone, tablets, τηλεόραση. Επιλέξτε File, Export, Media και στην οθόνη με τις ρυθμίσεις δώστε ένα
όνομα για την ταινία σας. Επιλέξτε codec για τη συμπίεση του αρχείου της ταινίας. Ένας πολύ καλός codec είναι ο H264 που κάνει καλή συμπίεση για φορητές συσκευές Android, iPhone αλλά και για το διαδίκτυο. Υπάρχουν προκαθορισμένα set ρυθμίσεων μέσα από τα οποία μπορείτε να επιλέξετε. Παράδειγμα, αν θέλετε να ανεβάσετε το βίντεο στο YouTube, επιλέξτε από προκαθορισμένες ρυθμίσεις, presets όπως λέγονται. Αν δεν σας ικανοποιούν οι προκαθορισμένες ρυθμίσεις, επιλέξτε μόνοι σας μέγεθος καρέ, ρυθμό αναπαραγωγής καρέ και δειγματοληψία ήχου. Τελειώσατε. Πατήστε Export για την εξαγωγή της ταινίας σας. Καλές παραγωγές!